βίντεο. Σήμερα θα ανοίξουμε 2 κάγιας βρόχες. Πάμε να πάμε. 2. Οκ. 2. Epic. 4. 4 epic. Δεν είναι και τόσο κακό. Super rare. Super rare. Δεν ξέρω. Cats are afraid of snakes, right, Pink? Παιδιά, σας ευχαριστώ που παρακολουθήσατε αυτό το βίντεο. Για παιδιά, θα λέμε σε άλλο επεισόδιο. Θα ανοίξω αύριο τα 5 αστέρια και θα σας το δείξω. Για, θα λέμε.